Μην ξεχνάτε ότι οι μασχάλες έχουν πολλά γάγγλια τα οποία απορροφούν τα προϊόντα που εφαρμόζονται στην περιοχή, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα που σχετίζονται με τον καρκίνο. Μια αποτοξίνωση στις μασχάλες θα μπορούσε να βοηθήσει στην πρόληψη του καρκίνου. Η πρόληψη είναι ουσιαστική όταν μιλάμε για τον καρκίνο, το κάθε τι μετράει. Υπάρχουν διάφορα πράγματα που μπορούν να κάνουν οι γυναίκες για να προλάβουν τον καρκίνο του μαστού, πέρα από τις προληπτικές εξετάσεις ρουτίνας. Ένα από αυτά είναι η αποτοξίνωση στις μασχάλες. Οι ερευνητές ανέλυσαν δείγματα μαστού από 17 ασθενείς με καρκίνο του μαστού, οι οποίες είχαν κάνει μαστεκτομή. Οι γυναίκες που χρησιμοποιούσαν αντιυδρωτικό είχαν αποθέσεις αλουμινίου στον εξωτερικό μαστικό ιστό τους. Ένα από τα δεδομένα που προέκυψαν στο εργαστήριο ήταν ότι το αλουμίνιο συγκεντρωνόταν στον ιστό που βρισκόταν πιο κοντά στη μασχάλη παρά στο κέντρο του μαστού. Το συμπέρασμα ήταν ότι αυτό οφειλόταν στη χρήση προϊόντων όπως τα αποσμητικά, που περιέχουν ίχνη αλουμινίου. Σύμφωνα με αυτήν τη μελέτη, η πιο συχνή εμφάνιση όγκων στο άνω, έξω μέρος του μαστού εν μέρει οφειλόταν στην υπερβολική χρήση αποσμητικών με αλουμίνιο. Η επίδραση του αλουμινίου στο δέρμα. Το αλουμίνιο δρά ως νευροτοξίνη στο σώμα. Έχει επίσης διαπιστωθεί ότι συνδέεται με πολλές νόσους, πολλές από τις οποίες είναι νευρολογικές, όπως το Alzheimer. Όπως έχουμε ήδη δει, τα άλατα αλουμινίου που περιέχονται σε πολλά αποσμητικά συνδέονται με τα ποσοστά του καρκίνου του μαστού στις δυτικές κοινωνίες. Γι' αυτό η αποτοξίνωση στις μασχάλες είναι απαραίτητη. Πώς επιδρά στο δέρμα η αποτοξίνωση στις μασχάλες? Τα ίχνη του αλουμινίου καταλήγουν στον ανθρώπινο μαστικό ιστό. Αυτό προκαλεί αύξηση του κιστικού υγρού, μεγαλύτερη από τα επίπεδα που συναντώνται στο πλάσμα ή στο μητρικό γάλα. Τα αποσμητικά περιέχουν επίσης ένα από τα λιγότερο συνιστόμενα συστατικά από αυτήν την άποψη, τρικλοζάνη. Σύμφωνα με μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Chemical Research Toxicology, αυτή η χημική ουσία μπορεί να διεγείρει την ανάπτυξη καρκινικών κυττάρων, έτσι εννοείται ότι πρέπει να αποφεύγεται. Πώς να προλάβετε τον καρκίνο του μαστού με αποτοξίνωση στις μασχάλες? Η αποτοξίνωση στις μασχάλες είναι ζωτική για λόγους πρόληψης. Έτσι μπορούμε να αποφύγουμε τη συσσόρευση τοξικών ουσιών, που μπορούν να μπουν στο αίμα και στο δέρμα μας. Ένας καλός τρόπος να το πετύχουμε αυτό είναι η εφίδρωση, καθώς ο καλύτερος τρόπος αποβολής τοξινών από το σώμα είναι μέσω του υδρότα. Είναι επίσης σημαντικό να δίνουμε προσοχή στις λειτουργίες του ανοσοποιητικού συστήματος και να προλαμβάνουμε τις ασθένειες που μπορεί να συνδέονται με την υπερβολική παρουσία τοξινών. Για να το πετύχουμε αυτό, δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το μπάνιο και την άσκηση. Οι τοξίνες θα εξαφανιστούν. Σπιτική συνταγή για αποτοξίνωση στις μασχάλες. Ένας άλλος τρόπος να αποτοξινώσετε τις μασχάλες είναι η παρακάτω απλή συνταγή που σας παρουσιάζουμε, την οποία μπορείτε να φτιάξετε γρήγορα στο σπίτι. Υλικά: ένα κουταλάκι του τσαγιού βιολογικό μιλόξιδο, 10 ml, 3 σταγόνες εθέριο έλαιο δεντρολίβανου, 5 σταγόνες εθέριο έλαιο κόλιανδρου, ένα κουταλάκι του τσαγιού μπεντονίτη άργυλο, 10 γραμμάρια. Προετοιμασία: θα πρέπει να αναμίξετε το μιλόξιδο και τον άργυλο σε ένα γυάλινο δοχείο.
Να θυμάστε να χρησιμοποιείτε ξύλινα σκεύη, καθώς τα μεταλλικά μπορεί να μολύνουν τον άργυλο. Έπειτα προσθέστε τα αιθέρια έλαια και ανακατέψτε τα υλικά μέχρι να γίνουν κρέμα. Εφαρμογή: απλώστε ένα λεπτό στρώμα μείγματος πάνω στις μασχάλες και αφήστε το να δράσει για μερικά λεπτά. Στη συνέχεια πλήθετε. Επαναλαμβάνετε κάθε μέρα. Κάτι που επίσης μπορεί να βοηθήσει είναι το να πίνετε πολύ νερό, καθώς το σώμα σας το χρειάζεται για να αποβάλει τις τοξίνες. Ωστόσο να έχετε υπόψη σας ότι ο καλύτερος τρόπος να αποφύγετε αυτήν τη συσσόρευση τοξινών είναι να χρησιμοποιείτε λιγότερο τα συγκεκριμένα προϊόντα και να αναζητάτε προϊόντα 100% φυσικά. Φυσικό αποσμητικό: μπορείτε να φτιάξετε ένα φυσικό αποσμητικό στο σπίτι. Υλικά: ένα κουταλάκι του τσαγιού μαγειρική σόδα, 10 γραμμάρια, ένα κουταλάκι του τσαγιού έλαιο καρύδας, 15 γραμμάρια. Προετοιμασία: αναμίξτε τα υλικά μέχρι να έχετε έναν ομοιογενή πολτό που εφαρμόζεται εύκολα στις μασχάλες σας. Δεν κολλάει και έχει αποτελεσματική αποσμητική δράση.